πώς μπορείτε να απασχολήσετε τους αγαπημένους σας υπερήλικες, ώστε να περνούν ευχάριστα και δημιουργικά την ώρα τους, ενώ εξασκούν τη μνήμη τους και την ευληγησία του σώματός τους. Είμαι η Patty Betty Χρονάκη και έχοντας εμπειρία στην φροντίδα ηλικιωμένων, σκέφτηκα να σας παρουσιάσω διάφορες δραστηριότητες που μπορείτε να τους ενθαρρύνετε να κάνουν μέσα στις γιορτές των Χριστουγέννων. Η πρώτη μου πρόταση έχει να κάνει με τα γλυκίσματα των Χριστουγέννων. Μπορείτε να τους βάλετε να συμμετάσχουν στη διαδικασία αυτήν, έχοντάς τους μαζί σας στο τραπέζι, δίνοντάς τους ένα κομμάτι ζύμη που μπορούν να την πλάσουν έτσι όπως εκείνοι μπορούν με τα χεράκια τους, και να έχετε ένα χωριστό ταψάκι που μπορείτε να τα βάλετε μέσα, να τα ψήσετε και να τα παρουσιάσετε μαζί με τα δικά σας τα γλυκίσματα. Δεν πειράζει εάν τα χεράκια τους δεν μπορούν να τα πλάσουν πάρα πολύ καλά. Σημασία έχει η συμμετοχή, γιατί με αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιούν τις μυϊκές ομάδες των χεριών τους και εξασκούν την ευληγησία στα χέρια τους και στα δάχτυλά τους, και παράλληλα έχουν την ικανοποίηση ότι συμμετέχουν, συνδημιουργούν μαζί σας. Και δεν φαντάζεστε τι χαρά θα πάρουν άμα τους επιβραβεύσετε για το αποτέλεσμα. Μία άλλη δραστηριότητα που μπορείτε να τους ενθαρρύνετε να κάνουν είναι να παίζουν επιτραπέζια παιχνίδια. Μπορούν να τα παίξουν μαζί σας ή με τα εγγονάκια τους, και αν υπάρχει ο παππούς και η γιαγιά, μπορείτε να τους ενθαρρύνετε να παίξουν και εκείνοι, και ας μην το έχουν συνηθίσει. Μία άλλη πρόταση είναι, όπως βλέπετε έχω μέσα στα χέρια μου 2 όμορφα λούτρινα κουκλάκια. Αυτή εδώ είναι μία όμορφη κόκκινη λαμπρίτσα. Είναι πάρα πολύ μαλακιά και πολύ ελαφριά, όπως και αυτός εδώ ο πράσινος βατραχάκος, που ενώ είναι μεγαλούτσικος, είναι όμως πάρα πολύ μαλακούλης και είναι και ελαφρύς. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να είναι μαλακά και πολύ ελαφριά, και θα σας εξηγήσω γιατί. Καταρχήν, αυτά εδώ τα έχω εδώ γιατί θα τα χρησιμοποιήσουμε αντί για μπάλες. Και τι εννοώ? Επειδή οι ηλικιωμένοι έχουν πάρα πολύ ευαίσθητη επιδερμίδα και παράλληλα με τα χρόνια έχουν μία δισκαμψία στις κλειδώσεις και στις αρθρώσεις τους, ενθαρρύνοντάς τους να παίζουν μπάλα με αυτά τα κουκλάκια, τους βοηθάμε στο να ενεργοποιούν το σώμα τους και βέβαια και το μυαλό τους. Και πώς γίνεται αυτό? Μπορείτε να δίνετε πάσα ο ένας στον άλλον και να παίζετε μπάλα. Με αυτόν τον τρόπο, επειδή αυτά είναι πάρα πολύ μαλακά και ελαφριά, δεν κινδυνεύουν να τραυματιστούν. Ούτε τα χεράκια τους, ούτε κάποια άρθρωσή τους, και είναι πολύ ευχάριστη η διαδικασία και θα τους αρέσει. Θα σας δώσω τώρα ένα tip εδώ πέρα, πότε χρησιμοποιούμε το μικρότερο μέγεθος από ένα ελαφρύ μαλακό κουκλάκι λούτρινο και πότε το μεγαλύτερο. Όταν ένας παππούς ή μία γιαγιά έχουν καλύτερη όραση και έχουν επαφή καλή με το περιβάλλον γύρω τους, μπορούν να ανταποκριθούν να πιάσουν όταν τους πετάξετε ένα μικρότερο κουκλάκι. Όταν όμως ένας ηλικιωμένος δεν βλέπει πολύ καλά και δεν έχει πολύ καλή επαφή με το περιβάλλον γύρω του, ένα μεγαλύτερο κουκλάκι, όπως καταλαβαίνετε, θα το δει καλύτερα και τα αντανακλαστικά του θα ανταποκριθούν πιο γρήγορα και καλύτερα. Οπότε
το αφήνω σε εσάς να κρίνετε ποια από τα δύο μεγέθη μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Μπορείτε και τα δύο μεγέθη και εκεί θα καταλάβετε ο δικός σας ο αγαπημένος υπερήλικας με ποια ανταποκρίνεται καλύτερα. Απλά σας ξαναλέω να είναι πάρα πολύ μαλακά και πολύ ελαφριά. Το βλέπετε, προσπαθώ να σας δείξω να καταλάβετε πόσο ελαφριά είναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για να μην δημιουργηθεί κανένας τραυματισμός την ώρα που θα γίνεται η όθηση και η κίνηση των χεριών για να πιάσουν ή να πετάξουν το κουκλάκι. Με αυτόν τον τρόπο γυμνάζονται πολλές μυϊκές ομάδες, ακόμα και η κοιλιακή τους. Γι' αυτό φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό το παιχνίδι όταν το παίζετε μαζί τους. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε μέσα στις γιορτές είναι να τους βάλετε να συμμετάσχουν στο στολισμό του δέντρου, του χριστουγεννιάτικου. Να τους ενθαρρύνετε να παίρνουν στολίδια και να πηγαίνουν να τα τοποθετούν οι ίδιοι εκεί που θα τους αρέσει. Αν για κάποιον λόγο κάποιος αγαπημένος σας υπερήλικας δεν έχει τη δυνατότητα να σηκωθεί να πάει μόνος του στο δέντρο να βάλει ένα στολίδι, μπορείτε να του δώσετε μία κούτα, να διαλέξει εκείνος ένα στολίδι και να σας υποδείξει που θα ήθελε να το βάλετε εσείς. Με αυτόν τον τρόπο τους κάνετε να νιώθουν ότι και εκείνοι συμμετέχουν μέσα σε αυτή την ευχάριστη διαδικασία. Επίσης μπορείτε να πάρετε ένα κουτί σαν αυτό εδώ. Το βλέπετε, είναι πάρα πολύ όμορφο χριστουγεννιάτικο, είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Στο οποίο θα έχετε κι εσείς στολίδια, όπως βλέπετε έχω και εγώ εδώ πέρα διάφορες μπάλες και τι μπορείτε να κάνετε. Θα τους ζητήσετε να τα βάλουν σε κατηγορίες. Ας πούμε για παράδειγμα εδώ μέσα έχω διάφορων ειδών μπάλες. Μία κατηγορία είναι αυτή εδώ. Και τους ζητάτε να τα ταξινομήσουν, έτσι. Ας πούμε, βρήκα άλλη μία μπάλα εδώ πέρα, όμοια με τις προηγούμενες, σε σχήμα καρδιάς. Και άλλη μία. Μπορείτε να τους ζητήσετε να τις περιγράψουν, να δείτε αν αναγνωρίζουν τα σχήματα, να σας πούν ότι αυτό ας πούμε είναι το σχήμα της καρδιάς, ενώ τα άλλα ήταν στρογγυλά. Μία άλλη κατηγορία είναι αυτή εδώ. Και πάλι μπορείτε να τους ζητήσετε να σας πούνε τι σχήματα βλέπουν, αν αναγνωρίζουν ότι αυτό έχει το σχήμα της καμπάνας, να σας πούν τι χρώματα βλέπουν πάνω και τι απεικονίζουν, να σας περιγράψουν εδώ τις εικόνες που βλέπουν και να σχηματίσουν μια δεύτερη ομάδα από μπάλες, όπως αυτές. Αυτές είναι πολύ παλιές μπάλες με το γυαλιστερό νήμα, τις οποίες τις έχω εδώ, που μπορείτε και εσείς ενδεχομένως να έχετε όμοιες μπάλες σαν αυτές και τις ταξινομούμε πάλι σε άλλη μία κατηγορία. Επίσης μπορείτε να τους βάλετε να ξεχωρίσουν όλα τα χρώματα διαφορετικά, δηλαδή τα κόκκινα μαζί, τα πράσινα μαζί, τα κίτρινα, τα μπλε και να τους βάλετε και να τα μετρήσουν. Με αυτόν τον τρόπο εξασκούν τη μνήμη τους, όπως καταλαβαίνετε. Και βέβαια συμμετέχει όλο τους το σώμα, έτσι, στη δημιουργικότητα, στη συμμετοχή του στολισμού του σπιτιού ή του δέντρου, όπως είπαμε. Και εδώ πέρα έχω άλλο ένα κουτί, το οποίο είναι πάρα πολύ παλιό, είναι από τα πολύ παλιά presse papier χαρτιά. Το έχω κρατήσει γιατί με παραπέμπει σε άλλες εποχές, το αγαπώ πάρα πολύ αυτό το κουτί και ας είναι πάρα πολύ παλιό. Και εδώ μέσα πάλι έχω στολίδια που μπορείτε και εσείς να τους δώσετε μία παρόμοια
κούτα με δικά σας στολίδια και να τους αφήσετε να τα πιάσουν μέσα στα χεράκια τους, να τα δουν, να τα επεξεργαστούν, να σας περιγράψουν τι βλέπουν, το σχήμα, από τι υλικό είναι φτιαγμένα, το χρώμα, τι μπορεί να τους θυμίζει. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά, να τους βάζετε στη διαδικασία, να τους κάνετε ερωτήσεις και να σας απαντούν, γιατί έτσι τους ενεργοποιείτε και ψυχολογικά και νοητικά να είναι σε οξυδέρκεια η λειτουργία του εγκεφάλου τους. Επίσης κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να φέρετε διάφορες κάρτες ή καρποστάλ Χριστουγέννων και άλλες κάρτες με άλλα θέματα όπως το Πάσχα, προσκλητήρια, κάρτες γενεθλίων, ονομαστικών εορτών, οτιδήποτε σε κάρτα ή καρποστάλ, ευχετήριες κάρτες. Και τώρα θα μιλήσουμε για τις χριστουγεννιάτικες. Μπορείτε ας πούμε να τις έχετε πεταμένες ή φυλαγμένες σε διάφορα σημεία του σπιτιού, όπως πάνω σε πατάρια, μέσα σε σιτάρια, σε ντουλάπια και μπορείτε ας πούμε να τα πάρετε, να τα ταξινομήσετε. Και μία ιδέα που έχω εγώ είναι εδώ πέρα που έχω να σας προτείνω, είναι αυτό το χάρτινο κουτί που είναι 3 σιρταράκια εδώ και έχω βάλει σε κατηγορίες διάφορες κάρτες. Ας πούμε στο πρώτο, από ό,τι βλέπω εδώ, έχω βάλει προσκλητήρια, διάφορα προσκλητήρια από βαφτίσια και γάμους που έχω λάβει όλα αυτά τα χρόνια. Εδώ πέρα στο δεύτερο είναι πρόσφατες χριστουγεννιάτικες κάρτες των τελευταίων 20 ετών. Και εδώ πέρα πιο κάτω έχω άλλη κατηγορία καρτών που είναι από γενέθλια και ονομαστικές εορτές. Τι μπορείτε τώρα να κάνετε με αυτά? Μπορείτε να το παρουσιάσετε στους αγαπημένους σας παππούδες, γιαγιάδες ή γονείς σας και να τους αφήσετε να ανοίγουν τα σιρταράκια, να βγάζουν τις κάρτες, να τις επεξεργάζονται, να τους ζητάτε να την περιγράψουν, τι απεικονίζει επάνω, να την ανοίγουν και να βλέπουν αν υπάρχει μέσα κάποια αφιέρωση από κάποιον συγγενή τους ή φίλο τους και να τους ζητήσετε να κάνετε μία συζήτηση πάνω σε αυτό και μπορεί να θυμηθούν ανθρώπους δικούς τους, φίλους τους, που μπορεί και να μην είναι στη ζωή πια και να αρχίσουν να θυμούνται γεγονότα και ιστορίες που θα σας τις πούν και πάνω σε αυτό να εξελιχθεί μια όμορφη συζήτηση. Επίσης κάτι άλλο που έχω εγώ εδώ δημιουργήσει, που θα ήθελα να σας το δείξω, είναι ένας ντοσιές, ο οποίος είναι παλιός, είναι μεγαλούτσικος και μαύρος και επειδή δεν μ' άρεσε η μαύρη σκέτη επιφάνεια που είχε, σκέφτηκα ένα παλιό εργόχειρο της προγιαγιάς μου που όπως βλέπετε είναι φθαρμένο και επειδή δεν ήθελα να το πετάξω, σκέφτηκα να το βάλω εδώ στην επιφάνεια, να το στολίσω και το έχω καλύψει με αυτοκόλλητο σελοφάν, σαν αυτό που τυλάμε τα βιβλία και τα τετράδια στο σχολείο και με αυτόν τον τρόπο το διατηρώ σε καλή κατάσταση και δεν λερώνεται κιόλας. Και από την πίσω μεριά επίσης έχω βάλει ένα κομμάτι λινό παλιό, το οποίο επάνω έχει τα μονογράμματα των προγόνων μου, που είναι και ντυμένα με κόκκινη κλωστή. Μέσα εδώ έχω μαζέψει, έχω κάνει συλλογή από διάφορες εικόνες θρησκευτικού περιεχομένου, σαν αυτές που δίνανε παλιά, που δίνουν και τώρα στις εκκλησίες, διάφορες χάρτινες ή μεταλλικές ή πλαστικοποιημένες εικονίτσες, διάφορα σταυρουδάκια και τα
τα έχω συλλέξει εδώ πέρα και καλό θα ήτανε, αν έχετε και εσείς στο σπίτι σας διάφορα τέτοια φυλαχτά, σταυρουδάκια, εικονίτσες, από εδώ και από εκεί, να τα μαζέψετε και να τα συγκεντρώσετε είτε σε κάποιο ντοσιέ, είτε σε κάποιο κουτί, μέσα σε ένα άλμπουμ και να τα παρουσιάσετε στους αγαπημένους σας υπερήλικες και να τους αφήνετε να τα βλέπουν και είναι πολύ καλό θέμα για συζήτηση, γιατί αυτές οι γενναίες, όπως καταλαβαίνετε, ήταν πάρα πολύ δεμένοι με τη θρησκεία, ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό για αυτούς και θα μπορούν, ας πούμε, και τα εγγόνια να κάνετε διάφορες συζητήσεις πάνω σε θέματα θρησκείας, για να δείτε τη διαφορά, πώς σκεφτόντουσαν τότε, τι σημασία είχε η Εκκλησία και η θρησκεία για εκείνες τις γενναίες και να γίνει ανταλλαγή πληροφοριών και απόψεων και έτσι να αναπτυχθεί μια ωραία συζήτηση και να πάρετε και γνώση, πληροφορία και κάποια σοφία από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτά είχα να σας παρουσιάσω σε αυτό το πρώτο μου βιντεάκι. Βέβαια σκέφτομαι να δημιουργήσω και άλλα στην πορεία με διάφορες άλλες προτάσεις που έχω να σας προτείνω, να ενθαρρύνετε τους υπερήλικες που έχετε μαζί σας μέσα στην οικογένειά σας για να τα κάνουν οι ίδιοι και κάποια από αυτά μπορείτε να συμμετάσχετε και εσείς. Θέλω να θυμόσαστε να τους λέτε ότι τους αγαπάτε πολύ, έχουν ανάγκη να τα ακούν αυτό. Και όσοι έχετε δικούς σας ανθρώπους σε γυροκομεία, να θυμάστε να τους παίρνετε τηλέφωνο, έστω και μια φορά την εβδομάδα. Δεν φαντάζεστε τι χαρά παίρνουν και πόσο καλό τους κάνετε. Θα χαρώ να λάβω τα σχόλιά σας και να ανταλλάξουμε ιδέες. Σας εύχομαι καλές γιορτές, χαρά και ευλογία στα σπίτια σας. Γεια σας.